Γρήγορα. Θα πάει κάτι κάτω ρε. Καθίστε κάτω ρε. Πού το βίντεο. Και για να σηκώσουμε όλοι μία το χέρι για να κάνουμε ησυχία και να ξεκινήσουν οι ποδάρτες. Με το 1, με το 2, με το 3, κανένας δεν μιλάει. Ναι, περίμενε. Μπράβο. Please. Κάνουμε ησυχία είπαμε. Αυτό είναι το τάβλι μου, γίνεται διάφορα. Ευπάθεια από Πανταχώρη. Είναι πολύ σοβαρό, σας παρακαλώ παιδιά. Πρέπει να τους δώσω κάτι πολύ σημαντικό. Σας παρακαλώ, μην αγράφετε. Όχι, είναι ψηλότερο. Δεν και καλά και μάτια. Και δεν λένε Νίκο. Ευπάθεια από Πανταχώρη, σας παρακαλώ. Πρέπει να τους δώσω αυτό. Σας παρακαλώ παιδιά, βοηθήστε με. Πού είναι? Σας παρακαλώ, αφήστε με. Ζει το τάβλι μου. Ζει. Πού είστε ρε Κώστα? Κλεμμένο. Και είναι όμορφο παιδιά, δεν είναι όμορφο. Όχι, δεν παρακαλώ, πρέπει να το δω. Είναι πολύ σημαντικό. Μα ποιο μίξερ και πιάσουν, δεν παρακαλώ, μα δεν καταλαβαίνω τι κάνετε εδώ πέρα. Δεν παρακαλώ, βοηθείτε με. Είναι ψηλός, πολύ ψηλός. Παιδιά, μην μιλάτε. Οι ψωμαλογίες θα δούμε στις απολυτικές. Είμαι τα βίντεο. Και είναι λίγο... Πρέπει να με βοηθήσετε. Καλά, κατάλαβα, μην ετοιμάσεις. Δεν παρακαλώ, πρέπει να με βοηθήσετε και αυτό το κάτι πολύ σημαντικό. Είμαι τώρα live. Το παρατέταρτο. Λάθος πάει. Το παρατέταρτο. Λάθος πάει. Και είχατε. Θα με τρελάνε τώρα. Δεν σπίγει να πάνω. Ρε Κώστα. This is Sparta! This is Sparta! Σε παρακαλώ, βοήθησε, πρέπει να τον βρω. Σπάρτα! Άιντε! Σπάρτα! Σπάρτα!
Από να στον πόδι σου παριά. Ma tira sta presa, ma cazzo te ne fai? Se non volevo, su Leo! Leo! Sicurezza sì! Tira su po'! Tira su po'! Tira sì! Sì! Se pare che lo facciamo un po' sì! Il Leo! Conte velluto! Ho dato gatti! Allora siamo una macchia! Εδώ λοιπόν! Είμαστε κόντο βελούδο! Μπράβο! Είμαστε κόντο βελούδο! Έλα να κάνουμε μια μονομαχία! Τι είσαι! Καλά, το Δημήτρη τον Υποδίνα τι τον έχει. Τώρα πάρουμε. Είμαι το Μίξερ. Κάνω. Τι κλάς. Τι κάνω. Μήπως έχω το γάτι το εκείνο το. Μήπως το ζετάβλι. Πού είναι το τάβλι. Το βρω. Το τάβλι το δικό μου. Μπορεί να είναι. Θυμάσαι το ρολόι. Τι κτήρες. Μήπως έχω κτήρες. Θέλω να τα κοιτάξω με έχω κτήρες. Μήπως είμαι 11 και 45. Τι ώρα είμαι. Πού είμαι. Όχι. Πήγε. Πήγε Σπάρτα ρε. Πολύ καλό, πολύ καλό.